γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαντ. Στο σημερινό βίντεο θα σας μιλήσω λίγο για τη σωστή θέση του δεξιού χεριού, το χέρι που κρατάει την πένα και παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στο κατά πόσο θα μπορέσουμε να έχουμε καθαρές παινιές και γρήγορο παίξιμο στη συνέχεια αφού κάνουμε αρκετή εξάσκηση. Πάρα πολλοί φίλοι με ρωτάνε και εδώ στα σχόλια από τα προηγούμενα βίντεο εάν μπορώ να κουμπίσω κάποιο μέρος του καρπού, των δαχτύλων επάνω στο ηχείο. Βλέπω πολλούς μουσικούς που παίζουν με αυτόν τον τρόπο, κουμπάνε το μικρό δάχτυλο πάνω στο καπάκι για να τους δώσει στήριξη. Στην αρχή αυτό είναι πάρα πολύ βοηθητικό καθότι το κουμπάνε για να έχει υποστήριξη. Όμως στην πορεία, όταν θα αρχίσουμε να μελετάμε και να αποκτούμε ευελιξία στο αριστερό χέρι, το να βάζεις το δάχτυλο εδώ είναι κάπως περιοριστικό όσον αφορά την ταχύτητα. Ναι, μεν σου προσφέρει στήριξη και μπορεί να σου προσφέρει παροδικά στην αρχή κάποια δύναμη, αλλά στην πορεία σου κόβει από ταχύτητα. Επομένως, ποιος είναι ο σωστός τρόπος να τοποθετούμε το δεξί χέρι? Το δεξί χέρι πρέπει να ακουμπάει, το μοναδικό σημείο επαφής που πρέπει να έχει με το όργανο είναι ακριβώς αυτό εδώ το σημείο στο οποίο έρχεται και κάθεται εδώ. Το χέρι όταν παίζουμε συχνά μπορεί να έχει πόνους, μπορεί το δέρμα να ξεραίνεται, οπότε όποιος δεν το αντέχει, καλό είναι να βάζει ένα περικάρπιο στο σημείο επαφής εδώ πέρα, γιατί με το περικάρπιο προστατεύεις τόσο το χέρι σου όσο και το όργανο από τα έλαια και τον υδρότα που παράγει το χέρι όταν μελετάμε. Επομένως, το μοναδικό σημείο επαφής είναι εδώ και από εκεί και πέρα τώρα το δεξί χέρι το έχω δει να παίρνει διάφορες μορφές. Άλλοι τους αρέσει να παίζουν έτσι. Άλλοι τους αρέσει να παίζουν με το χέρι γροθιά σφιγμένο. Άλλοι μπορεί να χρησιμοποιούν για να παίζουν κάπως έτσι. Το οποίο δεν ενδείκνυται γιατί όταν ανοίξεις τη γροθιά χάνεις από σταθερότητα και ισορροπία. Και αυτό θα το παρατηρήσετε πολλές φορές ανεβαίνοντας προς τα πάνω. Πάρα πολλοί μουσικοί προσπαθούν προκειμένου να αποκτήσουν ισορροπία γιατί φεύγουν προς τα επάνω, να ανοίγουν κάπως τα χέρια τους, κάτι κάνουν περίεργο. Ο σωστός τρόπος να τοποθετούμε το χέρι είναι αυτός. Μόνο επαφή εδώ και μετά παίζουμε με το χέρι είτε έτσι είτε γροθιά κλειστή όπως βολεύει το καθένα. Και για να καταφέρετε να αποκτήσετε οικειότητα με τη λαβή του χεριού θέλει προπόνηση, θέλει πάρα πολύ μελέτη για να αποκτήσουμε ακρίβεια. Στην αρχή, ειδικά αν παίζετε έτσι, θα σας φανεί ίσως πολύ δύσκολο να παίζετε χωρίς καμία στήριξη. Θα δείτε όμως στη συνέχεια ότι με το που το συνηθίσετε θα έχετε πρόοδο πάρα πολύ γρήγορα. Τώρα, όσον αφορά το ποιο ύψος παίζουμε, αν παίζουμε κοντά στο καβαλάρι ή κοντά στο ηχείο, αυτό είναι καθαρά προσωπικό, το έχω αναλύσει και σε προηγούμενο βίντεο. Εγώ προτείνω συνήθως όταν παίζουμε κάτι το οποίο δεν είναι κάποιο συγκεκριμένο συνθέτη με χαρακτηριστικό ηχόχρωμα, να παίζουμε κάπου ενδιάμεσα, ούτε πολύ μπροστά, ούτε πολύ πίσω, γιατί όταν παίζουμε πάρα πολύ πίσω ο ήχος βγαίνει πολύ οξύς. Είναι πιο εύκολο ωστόσο. Κάπου στη μέση είναι το ιδανικό κατά τη γνώμη μου. Εκτός άμα παίξουμε κάποιο συγκεκριμένο συνθέτη που έχει συγκεκριμένο ηχόχρωμα. Αυτά γύρω από την τεχνική του δεξιού χεριού. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like και subscribe και θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο. Να είστε καλά!